Πριν από 6 περίπου χρόνια, κάναμε ένα τολμηρό βήμα στο μέλλον. Ορμόμενοι από τη διορατικότητα της Μαρφίν και τον ενθουσιασμό μιας καινούργιας ηγετικής ομάδας που ήθελε να βρει μια ευκαιρία για να κάνει μια αναδιάρθρωση μοναδική για τα ελληνικά δεδομένα, επενδύσαμε στον κλάδο της πληροφορικής. Και επενδύσαμε σε μια στιγμή που οι πληγές μιας παρατεταμένης κρίσης στον ίδιο αυτό τον κλάδο ήταν εμφανής, όπως εμφανής ήταν και η απαξίωσή του. Σαν επακόλουθο, διάχυτη ήταν και η αμφισβήτηση που δεχθήκαμε για την επενδυτική μας σοφία εκείνη τη στιγμή. Προχωρήσαμε σε αυτό το θαραλέο βήμα, πιστεύοντας ότι θα δικαιωθούμε επενδυτικά και θα συνεισφέρουμε κοινωνικά, στηριγμένοι και εστιασμένοι σε ένα στόχο, 2 πιστεύω, 3 αξίες. Ο στόχος μας δεν ήταν άλλος από το να αναβιώσουμε το λόγο ύπαρξής μας, που είναι να στηρίζουμε